Λοιπόν, όλα συμβαίνουνε αν δεις, αν μπορείς να δεις. Αυτό εδώ το δόντι, εδώ. Αυτό εδώ το δόντι το βλέπεις εδώ. Κοίτα, αυτό που θα σου κουνήσω τώρα. Να κρατήσω τα φώτα ρε μαλάκα. Λοιπόν. Αυτό εδώ το δόντι το βλέπεις πώς πρέπει να είναι. Το ένα είναι κόνος, φάει διαγώνια. Και το άλλο είναι ίσιο. Από αυτή τη μεριά είναι ίσιο. Από εδώ είναι κόνος. Πάει προς τα μέσα. Από εκεί είναι ίσιο, το έχει φάει. Πηδάει τη Δευτέρα, φίλε. Αν έχεις λίγο φιλότιμο πάνω σου, αυτό είναι η ζημιά σου.